Και ήρθε η εταιρεία που περίμενα τόσο πολύ από Ιταλία όταν είχα πάει, η Ikigai, η οποία είναι μια εταιρεία που βασίζεται στα ιαπωνικά φυτά. Οπότε έχουμε ένα ιαπωνικό beauty εδώ πέρα μιλάμε. Η Ikigai έχει 5 φάσεις σαν εταιρεία. Έχουμε εδώ πέρα το Oki Labra, το οποίο είναι για τα χειλάκια μας Lean Palm και για τα ματάκια μας Patches. Εδώ πέρα είναι η σειρά Nutrimento, είναι η πολύ θρεπτική της σειρά, η οποία έχει σέρουμ, αντιρρητιδικό και κρέμα για το πρόσωπο. Εδώ πέρα έχουμε τη σειρά Relax, που έχουμε το λαδάκι που το βάζουμε το βράδυ στο πρόσωπό μας για να ηρεμήσουμε και την Crystal Mask που τη βάζουμε πίσω στο βράδυ για να κοιμηθούμε και να ηρεμήσει το πρόσωπό μας. Τη σειρά Hydratazione που είναι η σειρά ενυδάτωσης για όσους έχετε πολύ ξηρά δέρματα και η σειρά Detersione η οποία είναι τα καθαριστικά της για το πρόσωπο.